Αγαπητοί μου μαθητές, αγαπητές μου μαθήτριες, όλες και όλοι εσείς που παρακολουθείτε αυτό το κανάλι γιατί μαθαίνετε ελληνικά, καλώς ορίσατε σε ένα ακόμη βίντεο. Κοιτάξτε να δείτε τι έπαθα. Στο προηγούμενο βίντεο σας είχα προτρέψει να ρίξετε μια ματιά στο βίντεο για το πολύς. Το οποίο βίντεο όμως δεν υπάρχει, γιατί απλούστατα δεν έχω κάνει ακόμη ένα βίντεο για το επίθετο πολύς. Σκέφτηκα λοιπόν να διορθώσω το λάθος μου και έτσι ένα βίντεο για το επίθετο πολύς θα είναι αυτό το σημερινό. Ο πολύς, η πολύ, το πολύ. Λίγο παράξενη ορθογραφία, έτσι. Παρά το γεγονός ότι έχουμε και άλλα επίθετα που γράφονται με ύψιλον, όπως ο παχής, ο μακρύς, ο βαρύς, το θηλυκό παρουσιάζει μία ιδιομορφία εδώ. Δεν είναι όπως η παχιά, η μακριά, η βαθιά, η βαριά κτλ. Αλλά είναι η πολύ. Ο πολύς, η πολύ, το πολύ. Ο πολύς καφές βλάπτει, λέμε. Στην αιτιατική τον πολύ, στη γενική του πολύ. Το θηλυκό, η πολύ ζάχαρη επίσης βλάπτει. Της πολύς γενική την πολύ, όπως και η ονομαστική, έτσι και η αιτιατική ακριβώς ίδια. Και το ουδέτερο έχει τρεις ίδιους τύπους για τις τρεις πτώσεις. Το πολύ νερό κάνει καλό. Του πολύ νερού και το πολύ νερό. Πολύ, πολύ, πολύ δεν αλλάζει καθόλου. Οπότε προσέχουμε με ύψιλον το αρσενικό και το ουδέτερο και με ένα λάμδα, ενώ με δύο λάμδα και ήτα το θηλυκό. Τι γίνεται στον πληθυντικό? Ή πολύ με δύο λάμδα ή πολλές με δύο λάμδα και τα πολλά με δύο λάμδα. Προσέχετε ότι οι καταλήξεις πλέον είναι συνηθισμένες, όπως λέμε οι καλοί, οι καλές και τα καλά, οι μικροί, οι μικρές και τα μικρά. Όμως εδώ έχουμε δύο λάμδα και στα τρία γέννη, ενώ στον ενικό έχει μόνο το θηλυκό, δύο λάμδα. Και οι καταλήξεις είναι ίδιες και για τις υπόλοιπες πτώσεις. Λέμε, πολλοί άνθρωποι πηγαίνουν στη θάλασσα τα Σαββατοκύριακα. Πολλών ανθρώπων τα σπίτια είναι μικρά. Σε πολλούς ανθρώπους αρέσει αυτό ή αρέσει εκείνο. Το θηλυκό το ίδιο, πολλές ονομαστικοί και πολλές αιτιατικοί, πολλές φίλες μου μένουν εδώ, γενική των πολλών και τα πολλά επίσης, τα πολλά των πολλών. Αυτά τα πολύ λίγα και πολύ συνοπτικά είχα να σας πω για το επίθετο πολύς. Αν έχετε κάποια απορία, θέλετε κάποια διευκρίνηση, σημειώστε το κάτω στα σχόλια και θα το αναλύσω όσο μπορώ. Όμως, έχουμε και το επίρρημα πολύ. Επίρρημα και επίθετο. Επίθετο είναι μια λέξη που αναφέρεται πάντα σε ένα ουσιαστικό, χαρακτηρίζει ένα ουσιαστικό, ενώ το επίρρημα είναι μια λέξη που δεν σχετίζεται άμεσα με κάποιο ουσιαστικό, μπορεί να σχετίζεται με κάποιο ρήμα για παράδειγμα. Λίγο πιο απλά. Λέω ας πούμε, ο πολύς καφές. Όμως λέω, μου αρέσει πολύ ο καφές. Μου αρέσει, πόσο μου αρέσει πολύ. Λέω, είναι πολύ ωραίος αυτός ο καφές. Ο καφές είναι ωραίος. Πόσο ωραίος? Είναι πολύ ωραίος. Βλέπετε ότι το επίρρημα πολύ, που έχει
έναν μόνο τύπο, δεν αλλάζει όπως όλα τα επιρρήματα, γράφεται και αυτό με ένα λάμδα και ύψιλον, όπως το επίθετο στην μορφή του αρσενικού και του ουδέτερου. Θέλω να προσέξετε τώρα ένα πράγμα. Αυτές οι δύο λέξεις, το επίθετο πολύς και το επίρρημα πολύς, σε άλλες γλώσσες δεν ταυτίζονται, είναι διαφορετικές. Για παράδειγμα, στα αγγλικά, πολύς είναι είτε much είτε many. Αλλά πολύ είναι very. Λέω δηλαδή, he has many problems. He has very big problems. Έχει πολλά προβλήματα, έχει πολύ μεγάλα προβλήματα. Στα γερμανικά λέμε viel για το επίθετο και sehr για το επίρρημα. Hat viele Probleme. Hat sehr große Probleme. Viel και sehr. Στα ισπανικά αντίστοιχα είναι muchos και muy. Στα ρώσικα αντίστοιχα είναι много και очень. У него много проблем, у него очень большие проблемы. Είναι διαφορετικά. Γιατί το λέω αυτό? Είπαμε στα ελληνικά αυτές οι δύο προτάσεις είναι έχει πολλά προβλήματα και έχει πολύ μεγάλα προβλήματα. Κοιτάξτε μερικές ακόμη. Έχω πολλούς φίλους, έχω πολύ καλούς φίλους. Είδα πολλές ταινίες τελευταία. Είδα πολύ καλές ταινίες τελευταία. Έχει πολύ νερό η λίμνη. Έχει πολύ καθαρό νερό η λίμνη. Μη μου βάλεις καφέ. Μη μου βάλεις πολύ ζεστό καφέ. Στα δύο τελευταία παραδείγματα, στο ουδέτερο και το αρσενικό, χρησιμοποιώ την ίδια λέξη. Ακούω το ίδιο, γράφω το ίδιο. Δεν θέλω πολύ καφέ, δεν θέλω πολύ ζεστό καφέ. Στη μία περίπτωση είναι επίθετο, στην άλλη περίπτωση είναι επίρρημα. Η λίμνη έχει πολύ νερό, επίθετο. Η λίμνη έχει πολύ καθαρό νερό, πολύ καθαρό νερό, επίρρημα. Ίδια λέξη, ίδιο ακούω, ίδιο γράφω. Κανένα πρόβλημα μέχρι στιγμής. Προσέξτε όμως τώρα τι συμβαίνει με το θηλυκό. Μπορώ να πω στους δρόμους σήμερα έχει πολλή κίνηση. Στους δρόμους σήμερα έχει πολύ μεγάλη κίνηση. Πολύ κίνηση, επίθετο. Πολύ με 2 λάμδα και ήτα. Πολύ μεγάλη κίνηση, επίρρημα. Με λάμδα 1 και ύψιλον. Αυτό το πράγμα είναι ένα κλασικό ορθογραφικό σφάλμα στα ελληνικά. Δηλαδή, πώς θα σκεφτεί κανείς και θα ξεχωρίσει πότε θα βάλει 2 λάμδα και ήτα και πότε θα βάλει λάμδα και ύψιλον, εφόσον ακούω το ίδιο πράγμα. Αυτό που μπορεί να βοηθήσει είναι να σκεφτούμε ότι ένα επίθετο δεν στέκεται μόνο του στο λόγο, πρέπει να συνοδεύει ένα ουσιαστικό. Οπότε, αν πω έχει πολύ ζάχαρη ο καφές, δεν μπορώ να τον πιω, η λέξη πολύ αναφέρεται στη ζάχαρη. Η ζάχαρη είναι ουσιαστικό, έχει πολύ ζάχαρη. Αν πω έχει πολύ κίνηση στους δρόμους, η κίνηση είναι ουσιαστικό και το επίθετο μας λέει πόση κίνηση έχει. Έχει πολλή κίνηση, αναφέρεται στο ουσιαστικό. Αν πω όμως έκανε μία πολύ γρήγορη κίνηση, το πολύ απαντά στο ερώτημα πόσο γρήγορη ήταν η κίνηση. Όχι πόση κίνηση, δηλαδή δεν αναφέρεται στο ουσιαστικό, πολύ κίνηση, αναφέρεται στο επίθετο. Πολύ γρήγορη κίνηση. Άρα, αφού δεν αναφέρεται στο ουσιαστικό, είναι επίρρημα. Άρα, γράφεται με 1 λάμδα και ύψιλον. Νομίζω ότι είναι εύκολο αυτό. Απλά απαιτεί μία εγρήγορση. Απαιτεί να σκεφτεί κανείς τη στιγμή που πάει να γράψει πολύ, όταν αυτό έχει σχέση με ένα θηλυκό, αν
το πολύ που χρησιμοποιεί είναι επίθετο ή είναι επίρρημα. Αν είναι επίθετο θέλει 2 λάμδα και ήτα, αν είναι επίρρημα θέλει 1 μόνο λάμδα και υψηλόν. Αυτά τα πολύ βασανιστικά της ελληνικής ορθογραφίας εν μέσω πολλής και πολύ βασανιστικής ζέστης. Έχουμε έναν καύσωνα μεγάλης διάρκειας και μεγάλης έντασης που οι μετεωρολόγοι λένε ότι θα διαρκέσει πολύ και αν επιβιώσω, αν δεν εξατμιστώ, καθότι αποτελούμαστε κατά 75% από νερό, αν δεν εξατμιστώ μέχρι την επόμενη εβδομάδα, θα ετοιμάσω ένα ακόμη βίντεο. Φίλια, σας χαιρετώ, να είστε καλά. Γεια σας.